ξέρω τι θα ακούτε και αν θα ακούτε κάτι. Τελευταία βολτούλα σήμερα. Και θα την κάνουμε μισή χωμάτινη, μισή ασφάλτινη. Βασικά οι υπόλοιποι θα πάνε άσφαλτο, αλλά εγώ ήθελα να κάνω πολλά χρόνια αυτή τη διαδρομή. Και επειδή είναι στο δρόμο μας, λέω ας πάω να την κάνω εγώ μόνος μου και θα τους πετύχω κάτω μετά. Νομίζω ότι το σημείο είναι φανταστικό, αν και φυσάει πάρα πολύ. Η διαδρομή που θα κάνουμε είναι τα Καραφλά Καλαβρίτων. Εντάξει, στην αρχή έχει λίγες πετρούλες, αλλά δεν είναι κάτι δύσκολο. Ανεβαίνουν τα περισσότερα μηχανάκια. Σίγουρα χρειάζεται λάστιχο. Εμάς τελευταία βολτούλα, λογικά μόλις θα γυρίσω δεν θα έχει λάστιχο. Και συνεχίζουμε. Τώρα έχουμε φτάσει εδώ και θα κάνουμε αυτό το κομμάτι και θα βγούμε στην άλλη πλευρά. Πάλι άσφαλτο. Και θα πάμε να βρούμε τους υπόλοιπους. Λοιπόν, το καλό κομμάτι, αν φαίνεται στην κάμερα, ξεκινάει, είναι αυτό εδώ. Το οποίο είναι στην κορυφή του βουνού. Πού ακριβώς θα το δούμε μετά. Νομίζω από εδώ πάμε, αν δεν κάνω λάθος. Και κάπου θα ανεβούμε στην κορυφή. Πρέπει να είναι εκείνο εκεί που βλέπω στο βάθος. Αν δεν κάνω λάθος, ο χωματόδρομος τον βλέπετε εκεί μες στη μέση. Μάλλον εκείνος είναι. Οπότε επόμενη στάση εκεί. Πάμε να συνεχίσουμε.